Το πιο οργανωμένο e-shop για τρέσες, extensions, περούκες, ποστής για αρέωση, φράντζες, αλογοουρές, έγινε ακόμα καλύτερο. Οι κατηγορίες των προϊόντων έχουν ξεκάθαρη δομή για να είναι εύκολη η πλοήγηση και η έβρεση του επιθυμητού προϊόντος. Για παράδειγμα, όλες οι περούκες βρίσκονται στην κατηγορία περούκες. Αν δείξω την κατηγορία, θα εμφανιστούν οι υποκατηγορίες ιατρικές, φυσικές, συνθετικές κλπ. Υπάρχουν πολλά φίλτρα αναζήτησης για να ψάξω εύκολα και γρήγορα το προϊόν που θέλω. Για παράδειγμα, αν στο φίλτρο ομάδα χρωμάτων επιλέξω ξανθά, θα δω μόνο τις ξανθές περούκες. Αν επιλέξω και το μακριά στο φίλτρο μήκος περούκας, θα δω μόνο περούκες ξανθές και μακριές. Αν επιλέξω και το ιατρικές φυσικές στο φίλτρο ποιότητα τρίχας, θα δω τις ιατρικές φυσικές μακριές ξανθές περούκες. Η καρτέλα κάθε προϊόντος διαθέτει μία ή και περισσότερες φωτογραφίες. Στις περούκες υπάρχουν φωτογραφίες από όλες τις πλευρές, εμπρός, πίσω, πλάι, επάνω μέρος, πώς είναι εσωτερικά. Στα προϊόντα με πολλά χρώματα υπάρχει αναλυτικό χρωματολόγιο. Σε κάθε προϊόν θα βρείτε αναλυτική περιγραφή και επιπλέον πληροφορίες, όπως 1. Τοποθέτηση περιποίηση, επεξήγηση με κείμενο ή και βίντεο. 2. Φωτογραφίες πριν και μετά από δουλειές μας. 3. Άρθρα με χρήσιμες συμβουλές. 4. Σχετικά αξεσουάρ. Στην ενότητα φωτογραφίες πριν και μετά, δείτε δουλειές μας με τρέσες, extensions, αλογοουρές, φράντζες, περούκες, ποστής. Δείτε επίσης ποια προϊόντα χρησιμοποιήσαμε. Αυτό θα σας βοηθήσει να επιλέξετε το κατάλληλο προϊόν για εσάς. Στο ιστολόγιο μας θα βρείτε άρθρα με χρήσιμες συμβουλές για να επιλέξετε το κατάλληλο προϊόν για εσάς και χρήσιμες πληροφορίες για την περιποίηση των προϊόντων. Δωρεάν αποστολή σε όλη την Ελλάδα για παραγγελίες 35 ευρώ και πάνω, που έχουν πληρωθεί ηλεκτρονικά, με κάρτα, κατάθεση σε τράπεζα κλπ. Για τηλεφωνικές παραγγελίες και ερωτήσεις, καλέστε στο 23-1028-2781. Μπορείτε, επίσης, να επικοινωνήσετε μαζί μας στα στοιχεία που θα βρείτε στην ενότητα επικοινωνία.